Γεια σας! Τι κάνετε παιδάκια μου όμορφα? Πώς είστε? Ελπίζω να περνάτε όμορφα και δημιουργικά το χρόνο σας και να μας παρακολουθείτε. Σήμερα θα πούμε ένα γλυκό παραμύθι για τα Χριστούγεννα. Όμως σας έφερα μαζί την Νίνα, τη δική μου φίλη, για να γνωριστούμε. Νίνα, θα μιλήσει στους φίλους μου. Γεια! Εγώ είμαι η Νίνα, είμαι από τα Γιάννενα και έχω έρθει στην Αμφιλοχία μαζί με τους γονείς μου. Από εδώ και στο εξής θα μένουμε εδώ. Θα είμαι μαζί σας καθημερινά στο ΚΔΑΠ σας. Θα κάνω παρέα στην κυρία Ρούλα σήμερα για να μου πει και εμένα το δικό της παραμύθι. Πάμε λοιπόν να βάλουμε την Νίνα να καθίσει εδώ. Νίνα, κάθισε εδώ να μας παρακολουθείς. Να είσαι φρόνιμο κορίτσι, εντάξει? Πάμε λοιπόν παιδάκια μου. Ήρθε Δεκέμβριος. Το Δεκέμβριο όλοι περιμένουμε με ανυπομονησία τα Χριστούγεννα. Τα Χριστούγεννα που βρισκόμαστε όλοι μαζί. Λέμε τις δικές μας ιστορίες. Τρώμε πολλά γλυκά. Γράφουμε γράμματα στον Άγιο Βασίλη. Τρώμε όλοι μαζί. Παίζουμε τα ξαδερφάκια μας, τις γιαγιάδες μας, τους παππούδες μας. Φτιάχνει μαμά γλυκά. Και απολαμβάνουμε το σπίτι μας. Φέτος τα Χριστούγεννά μας είναι διαφορετικά. Δεν θα είμαστε όλοι μαζί, θα είμαστε με τις οικογένειές μας μόνο. Όμως αυτό είναι για να είμαστε όλοι ασφαλείς. Να προσέχουμε τον εαυτό μας, την οικογένειά μας και όλο αυτό θα περάσει. Όμως, εγώ θα σας πω ένα παραμύθι για να το κάνουμε πιο όμορφο. Να περάσουν τα Χριστούγεννα πιο όμορφα, με πολλές εκπλήξεις από το ΚΔΑΠ μας που θα σας περιμένουν τα Χριστούγεννα. Πάμε λοιπόν να σας διηγηθώ ένα παραμύθι. Ένα παραμύθι για τα Χριστούγεννα. Το δικό μου παραμύθι. Μια φορά λοιπόν και έναν καιρό ήταν ο Ντίν. Ο Ντίν ήταν ένα μικρό παιδάκι σαν εσάς. Πήγαινε στην πρώτη δημοτικού. Όμως είχε πάρα πολλούς φίλους και τους αγαπούσε όλους τόσο πολύ. Όπως και οι φίλοι του. Έτσι λοιπόν, επειδή όλες αυτές τις μέρες ήταν στο σπίτι του, σκέφτηκε πως ήρθαν τα Χριστούγεννα. Όμως τα Χριστούγεννα δεν έχουν έρθει. Απλά αυτός το σκέφτηκε γιατί μένει πολλές μέρες στο σπίτι και νομίζει πως τελείωσαν τα σχολεία. Δεν τελείωσαν όμως, Ντίν. Λοιπόν, έτσι ο Ντίν έτρεξε γρήγορα στη μαμά του και της λέει Ουφ, μαμά, πού είναι ο Άγιος Βασίλης φέτος? Μας ξέχασε. Έχει πάει σε όλα τα παιδάκια και σε εμάς δεν έχει έρθει. Μαντίνου μου, δεν είναι ακόμη τα Χριστούγεννα. Όταν είναι τα Χριστούγεννα θα σου δώσω να του γράψεις γράμμα. Ο Ντίν στενοχωρήθηκε πάρα πολύ και λέει Ουφ, βρε μαμά, γιατί δεν με καταλαβαίνεις καθόλου? Αυτοί οι γονείς καμιά φορά δεν μας καταλαβαίνουν εμάς τα παιδιά. Έτσι ο Ντίν έτρεξε λυπημένος στο κρεβάτι του, πήρε ένα χαρτί και άρχισε να γράφει το δικό του γράμμα. Έγραψε «Άγιε μου Βασίλη, σε παρακαλώ, θέλω κάτι διαφορετικό για φέτος. Δεν θέλω να φέρεις μόνο σε μένα δώρο, θέλω να φέρεις σε όλους τους φίλους μου». Έτσι λοιπόν έγραφε ένα-ένα τα δώρα που ήθελε να φέρει ο Άγιος Βασίλης. Η μαμά του ταράχτηκε με τη συμπεριφορά του και όλη τη νύχτα δεν κοιμήθηκε και τον παρακολουθούσε. Ο Ντίν τη νύχτα είχε μπει μέσα στην καμινάδα, περιμένοντας να έρθει ο Άγιος Βασίλης. Έτσι λοιπόν την επόμενη μέρα το πρωί η μαμά του είπε «Ντίν μου, δεν είναι ακόμη τα Χριστούγεννα, γιατί είσαι μέσα στην καμινάδα?» Ο Ντίν έλεγε «Μαμά μου, με ξέχασε ο Άγιος Βασίλης». Ο Άγιος Βασίλης δεν ξεχνάει κανένα παιδάκι. Έτσι λοιπόν την επόμενη νύχτα, στο κρεβάτι του, πάνω στο μαξιλάρι του, εμφανίστηκε ένα αστέρι, ένα φωτεινό αστέρι. Αυτό το φωτεινό αστέρι του έφερε μία είδηση πως ο Άγιος Βασίλης θα έρθει και θα έρθει σύντομα. Έτσι λοιπόν το φωτεινό αστέρι πήρε το γράμμα του Ντίν και έτρεξε στην πόρτα του Άγιο Βασίλη να το δώσει. Την επόμενη μέρα ξύπνησε ο Άγιος Βασίλης, ταραγμένος από την ένταση που υπήρχε τη νύχτα, φόρεσε τις πότες του
και έτρεξε να δει τι συνέβη. Βρίσκει μέσα σε μία μπότα του το γράμμα του Ντίν που το είχε πάει το αστέρι. Κάθισε λοιπόν, έψαχνε γύρω-γύρω του τα πράγματα, μήπως τον περιμένει κάτι άλλο. Όμως ήταν το γράμμα του Ντίν. Σκεπτικός λοιπόν, πήρε το γράμμα και διάβασε. Διάβασε με τις ώρες και αναρωτιόταν πόσο καλό παιδί είναι ο Ντίν που θέλει να μοιράσει όλα τα δώρα του με τους υπόλοιπους φίλους του. Πρέπει λοιπόν να βιαστώ, λέει ο Άγιος Βασίλης. Τρέχει λοιπόν να ετοιμάσει το έλκυθρό του για να πάει γρήγορα στην πόλη να φέρει τα δώρα των παιδιών. Πιο γρήγορα από ό,τι τα περιμέναν. Έτσι λοιπόν και έκανε. Ντύθηκε γρήγορα, έβαλε τις μεγάλες του μαύρες μπότες, χτένισε τα γένια του και έτρεξε στην πόλη. Εκεί λοιπόν τον περίμεναν πάρα πολλά παιχνίδια. Έτσι λοιπόν πήρε το σάκο του και τον γέμισε πολλά παιχνίδια. Ήταν τόσο πολύ κουρασμένος που ήθελε να επιστρέψει στο σπίτι του. Έτσι λοιπόν επέστρεψε σπίτι του. Το φωτεινό αστέρι ξαναχτύπησε το κεφαλάκι του και του είπε «Άγιε μου Βασίλη, είσαι τόσο καλός που δεν ξεχνάς κανένα παιδάκι. Ο Ντίν θα χαρεί πάρα πολύ. Πρέπει γρήγορα να τρέξω να του δώσω την είδηση αυτή». Το αστεράκι ταξίδεψε πάλι στον ουρανό και έφτασε στον Ντίν. «Ντίν, είσαι τυχερός», του λέει. «Ο Άγιος Βασίλης σε άκουσε και έχει φέρει μαζί του όλα τα δώρα για εσένα». Έτσι λοιπόν ο Ντίν τρέχει γρήγορα στην κουζίνα που ήταν η μαμά του και λέει «Γιούπι, γιούπι, ο Άγιος Βασίλης δεν μας ξέχασε. Είχες δίκιο μαμά μου το είπε ένα αστεράκι φωτεινό στον ουρανό». Όμως ο Ντίν είχε δίκιο. Το αστεράκι ταξίδεψε και βρήκε τον Ντίν. Τις επόμενες μέρες ο Ντίν κοιμόταν μέσα στην καμινάδα γιατί ήταν μικρούλης και ήθελε τόσο πολύ τα Χριστούγεννα. Κάποια στιγμή, την 7η μέρα, είχε κουραστεί τόσο πολύ που τον πήρε ο ύπνος στο πάτωμα. Ο Άγιος Βασίλης όμως, εκείνη τη μέρα, μπήκε μέσα στην καμινάδα και άφησε το μεγάλο του σάκο με τόσα πολλά παιχνίδια για όλα τα παιδιά. Ο Ντίν, έπληκτος, είδε όλα αυτά τα παιχνίδια. Δεν περίμενε ποτέ ότι ο Άγιος Βασίλης θα φέρει τόσα πολλά παιχνίδια. Την επόμενη μέρα λοιπόν βγήκε έξω στην αυλή του με αυτό το μεγάλο σάκο και περίμενε όλους τους φίλους του. Οι φίλοι του ήταν τόσο πανευτυχείς γιατί δεν είχαν παιχνίδια. Οι γονείς τους δεν μπορούσαν να τους αγοράσουν και ο Ντίν στενοχωριόταν. Ό,τι παιχνίδι είχε του δάνειζε στους φίλους του. Έτσι λοιπόν σκέφτηκε πως πρέπει να κάνει και τώρα. Τα Χριστούγεννα δεν πρέπει κανένα παιδάκι να στενοχωριέται. Έτσι λοιπόν όλα τα παιδάκια πρέπει να λάμπουν από χαρά. Αυτό έκανε ο Ντίν και ο Άγιος Βασίλης. Θέλω παιδάκια μου να ξέρετε πως και εμείς εδώ θέλουμε να μας γράψετε ένα γράμμα. Ένα γράμμα για εμάς. Θα χαρούμε πάρα πολύ να το δούμε, να ξέρετε πως υπάρχει Άγιος Βασίλης, γι' αυτό και άκουσε τον Ντίν. Και όλα τα παιδάκια από το χωριό του Ντίν πήραν τα δώρα τους, τα δώρα τους για τα Χριστούγεννα. Σας αγαπώ πολύ. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό που σας είπα. Να θυμάστε ότι υπάρχει Άγιος Βασίλης. Νίνα μου, δεν υπάρχει Άγιος Βασίλης? Ναι, υπάρχει. Υπάρχει για όλους μας. Και είναι εδώ, μας ακούει και μας περιμένει. Γλυκά μου παιδιά, μας περιμένουν τα Χριστούγεννα. Γεια σας!